Φίλες και φίλοι, γεια σας. Όλοι μαζί, βιωτικό ποδόσφαιρο. Είμαι ο Δημήτρης Σοβατζής. Τρίτη σήμερα, 4 Απριλίου του 2023, προσκεκλημένο στην εκπομπή μου ο φίλος δημοσιογράφος, προπονητής ποδοσφαίρου, παλέμαχος ποδοσφαιριστής Μανώλης Βέτας, από την όμορφη Εύβοια. Καλησπέρα Δημήτρη, καλησπέρα στην ωραία Βιωτία. Άρρηκτη η δεσμή ποδοσφαιρική και όχι μόνο. Μάλιστα. Μέχρι το 1973 μαζί, Βεβαίως. Το ξεχνάμε αυτό. Η ουσία είναι μία, ότι μετά το 1973, φίλε Μανώλη, αυτονομήθηκε το ποδόσφαιρο της Βιωτίας και αυτονομήθηκε της Εύβοιας. Νομίζω ότι ήταν και το σωστό πλέον. Το βιωτικό ποδόσφαιρο είναι αλήθεια, θα τα πούμε. Θα μιλήσουμε και για τις Εύβοιες, το Ευωϊκό. Έχει βγάλει μεγάλες ομάδες και η βιονομή. Με ιστορία που τώρα κάποιες ιστορικές έχουν κάνει την κοιλιά τους. Θεωρώ ότι η Βιωτία είναι ένα βήμα μπροστά ποδοσφαιρικά από την Εύβοια όσον αφορά τις εθνικές κατηγορίες. Μάλιστα. Και η Εύβοια είναι ένα βήμα μπροστά, ίσως όσον αφορά τα τοπικά. Έχει όμως τεράστια ιστορία και η Εύβοια. Έτσι. Να πω τους χορηγούς. Φίλες, φίλοι, οι χορηγοί της εκπομπής που έχω τη χαρά να παρουσιάζω, όλοι μαζί βιωτικό ποδόσφαιρο. Είμαι ο Δημήτρης Σοβατζής, με γνωρίζετε. Στην κάμερα είναι η Άννα Τζιώτη. Ο Λουκάς Ολίκας στην τεχνική υποστήριξη. Η χορηγή Ελέμκο. Ολοκληρωμένες λύσεις αντικεραμικής προστασίας. Τα ΤΟΥΙΟ 90, μεταμόρφωση Αττικής. Ελέμκο, λύσεις αντικεραμικής προστασίας σε ό,τι σας απασχολεί. Και Αγνιάδη Σπορ, Μπουφίδου 27, στη Λιβαδιά. Μανώλη, να τα ξεκινήσουμε τα πράγματα όπως το έχω σκεφτεί. Μικρός, πού κλώτσισες μπάλα, πού έπαιξες ποδόσφαιρο? Ωραία, λοιπόν. Η ιστορία ξεκινάει κάπου εκεί στα αρχές δεκαετίας του 80. Ναι, στον Μικρασιατής. Ναι, αθλητικό. Μα έχουμε κοινές ρίζες. Έτσι, ακριβώς. Λάμψακο, λοιπόν, ένα αθλητικό σύλλογο σε Λίσποντες, ναι, Λάμψακο, με σήμα το Φρίξο και την Έλλη. Ιστορικός. Από τα Δαρδανέλια, λοιπόν, της, μάλιστα, της παλιάς πατρίδας, όπως λέγανε οι προγόνοι μας. Λίσποντες, με πρώτο προπονητή σε μια ακαδημία τότε, Τσικό, όπως το λέγανε. Πρώτο προπονητή, λοιπόν, έναν γυμναστή, τον Τρίφωνα τον Τζιτίνη, γεννήθηκε σε Μαλαψακιώτης. Μάλιστα. Σε μια ακαδημία που έβγαλε πολλά παιδιά που παίξανε στο χωριό για 20-25 χρόνια και έβγαλε και το μεγαλύτερο ποδοσφαιριστή εν ενεργεία που έβγαλε ποτέ το χωριό μας, τον Κώστα Καλυμάνη. Όνομα. Έτσι, ο οποίος έπαιξε μέχρι και την Άλφα Εθνική. Έτσι. Έφτασε και στην Ξάνθη. Στην Ξάνθη, στον Άρη. Τελικό κυπέλλον. Βεβαίως. Και Αρτάκι, θυμάμαι στα τελειώματά του. Ηρακλή Ψαχνών και Χαλκίδα. Ηρακλή Ψαχνών και Χαλκίδα. Αρτάκι, όχι. Όχι Αρτάκι, μάλιστα. Τον θυμάμαι στον Ηρακλή Ψαχνών. Φίλε Μανώλη, η ουσία είναι ότι μιλάς για ακαδημίες. Εγώ όταν πρωτοκλώτησα μπάλα, μιλάω για Αλάνες και για κάτι κόπα. Θα πάει να πέτυχε πολύ μικρότερο από μένα. Όχι, προσπαθώ να βρω έναν μεγαλύτερο από μένα στους προσφυγικούς μου. Τσικό ήταν. Υπήρχαν τότε εκεί. Ναι, υπήρχε μεράκι, το προσφυγικό μεράκι αυτό. Ναι. Υπήρχε ένας πρόεδρος με πολύ μεράκι, ο Δημήτρης ο Καραβασίλης τότε. Υπήρχαν Τσικό, ναι, μάλιστα. Και θυμάμαι, μας είχε κάνει μια. Άμα δεις και έτσι που είμαστε και διαδικτυακοί φίλοι, θα σου δείξω τη φωτογραφία. Στολές, όλα κανονικά. Δεν υπήρχαν βέβαια επίσημα πρωταθλήματα τότε στην Εύβοια. Υπήρχαν μόνο φιλικά. Ούτε οργανωμένη σχολή εγκαταλείπων όπως τώρα. Εμείς είμαστε σε Αλάνες τότε. Οι σχολές γίνανε και εμείς σε Ξερά τότε. Μάλιστα. Στο ξέρω γήπεδο εκεί στην περιοχή Αλική Κοπανά. Και σιγά σιγά ξεκίνησες να παίζεις τερματοφύλακας. Ναι, τερματοφύλακας. Γιατί? Ήμουν λίγο και παχουλούλης. Σου άρεσε, ναι, αλλά παχουλούλης, αλλά με καλές τοποθετήσεις λένε οι πληροφορίες μου. Κάτω δεν χρειάζονταν το ρεφλέξ το εντύπωση. Η καλή τοποθέτηση, κάτω τα κορπός. Έτσι, ήμουν ένας θερματοφύλακας, ένας καλός θερματοφύλακας εκεί της Β' κατηγορίας. Μάλιστα. Τίμησα τη φανέλα του Ελίσποντο. Έπαιξες αρκετά χρόνια. 20 χρόνια έπαιξες στον Ελίσποντο. Είχες ξεκινήσει και τη δημοσιογραφική σου δράση. Η δημοσιογραφική δράση ξεκίνησε όταν ήμουν στην ομάδα. Αυτή που είμαι τώρα προπονητής, ναι, Χαλκίδος. Α, Χαλκίδος, ιστορική. Ναι. Β' κατηγορία. Τώρα, Β' πρωταθλήτρια βίας το 10. Μάλιστα. Εμείς τότε το 8 ήμουνα στην ΑΕ Χαλκίδος, μαζί με τη γέννηση του παιδιού μου τότε. Μάλιστα, Μανώλη. Πήραμε το. Είχαμε ανέβει κατηγορία τότε. Έχει ανέβει και στην Α. Έχει ανέβει στην Α, πρωταθλήτρια της Α. Δεν έπαιξε ποτέ στην ΔΕΛΤΑ Εθνική Διεύθυνση. Ήταν μια χρονιά έτσι παράξενη. Ξεκίνησε με προπονητή έναν φίλο σου, τον Αντώνη τον Αυρονίτη. Τον Αντώνη. Δεν κατάφερε τελικά να κατέβει. Η ομάδα έμεινε όμως, έχει μια συνέπεια, μια συνέπεια αγωνιστική, με ακαδημίες, με δουλειά. Πού εδρεύει? Εδρεύει στο γήπεδο Τσαλίκη Παπίλα στην περιοχή της Έξω Παναγίας. Γιατί εμείς εδώ στη Θήβα έχουμε ένα δημοτικό στάδιο Θήβας, ένα βοηθητικό μικρών διαστάσεων. Εδώ πάνω στις εγκαταστάσεις που είναι και το κλειστό γήπεδο του μπάσκετ,
ένα 5x5 και ένα 7x7. Πόσα γήπεδα ποδοσφαίρου κανονικών διαστάσεων έχει, γιατί έχω σπουδάσει στη Χαλκίδα, έχω γίνει μόνιμος κάτοικος, 80, 85, 87, ήμουν εκεί, έμενα. Ο Δήμος, η Χαλκίδα σαν Χαλκίδα, πάλι ποτέ Δήμος ναι. Έχει το Εθνικό Στάδιο, έχει το Καλαμακίδι 2 στον Καράβο. Έχει το Αλεξάνδρου και το Τσαλίκι Παπίλα 4. Είναι μια κανονικό διαστάσιο, μεγάλο. Το Ενωσιακό 5. Το Πάρκο του Λαού. Το Πάρκο του Λαού 6. Ο Βούρκος. Και ο Βούρκος στο Γήπεδο Σκούρα 7. Φυσικό χλωτάπητα έχει μόνο το. Το Δημοτικό Στάδιο, το Αλεξάνδρου και το δικό μας, το Τσαλίκι Παπίλα. Άρα υπάρχουν 3 με φυσικό χλωτάπητα. Συντηρούνται. Συντηρούνται από το Δήμο και από το μεράκι των παράγοντων, ξεκάθαρα. Αλλά ο Δήμος μπορώ να πω ότι στέκεται ικανοποιητικά. Μην ξεχνάμε ότι η Χαλκίδα έχει ένα μείον όμως. Ναι. Έχει φτάσει κάποτε να έχει και 17 ομάδες μέσα σε μια πόλη. Και αυτό έχει εις βάρος της μεγάλης. Τα γήπεδα είναι 7, είπαμε. Ναι, 7-8, ναι. Τώρα πόσες είναι οι ομάδες. Τώρα αυτή τη στιγμή, όπως όλα δείχνουν, η Χαλκίδα θα ξανά έχει ομάδα σαν πόλη στο Α τοπικό μετά από πολλά χρόνια. Δεν είχε ομάδα στο Α τοπικό. Είχε την Δροσιά και την Νέα Λάμψακο μέσα σαν πόλη, γιατί η προποντίδα πάει να βγει τώρα, η ιστορική προποντίδα. Ιστορική προποντίδα. Ο Ολυμπιακός Χαλκίδος με την ΑΕΚ είναι στην τελευταία κατηγορία, λειτουργούν ακαδημαϊκά. Ο ΑΟ Χαλκής είναι στην Α Εθνική. Δεν υπάρχει ο Εύρυπος, δεν υπάρχει αναγέννηση Χαλκίδας, δεν υπάρχει αρέθουσα. Κάποιες άλλες ομάδες, ο Εθνικός Χαλκίδος, ο Ευωϊκός Χαλκίδος, δεν υπάρχουν αυτές οι ομάδες πλέον. Μάλιστα, μιλάμε για ομάδες με τεράστια ιστορία. Ναι, κάποιες από αυτές έχουν τεράστια ιστορία. Ο Χαλκίδης στη Γάμα Εθνική. Να είναι μια πολύ μικρή φετινή ιστορία. Για εξήγησέ το αυτό, γιατί έτσι ήξερε και ξέρει ο κόσμος, αλλά κάποιοι δεν ξέρουν. Θεωρώ ότι ο Χαλκίδης φέτος βιώνει τη χειρότερη του. Αγωνίζεται όμως. Ναι, αγωνίζεται. Έχει ζήσει άσχημες στιγμές. Κοίτα, είναι μια πολύ άσχημη χρονιά για τον Χαλκίδη. Ξεκάθαρα να τα πούμε. Αυτό που φοβόμαστε. Το χρόνο θα είναι στο τοπικό. Εννοείται, ναι, έχει υποβάστηκε και μαθηματικά την προηγούμενη. Μάλιστα, τοπική. Μάλιστα. Για να μεταγγίσει και εμένα η καρδιά μου, τον έχω ζήσει σε μεγάλες στιγμές. Έχει ζήσει δημοτικό σχέδιο. Έχει και άλλο με εθνική ο Χαλκίδης. Στο μακρινό χέρι. Όπως και ο Ολυμπιακός Χαλκίδης. Η πρώτη ομάδα ιστορικά που ήταν ο δεύτερος ήταν ο Χαλκίδης. Κοίτα να δεις, ο Αγαλκής φέτος είναι μια πολύ πικρή ιστορία, Δημήτρη. Παράγοντες δεν μπορέσαν να βρεθούν. Τελευταία στιγμή κάτι πήγε να γίνει με τον Αντώνη Αυλονίτη. Δυστυχώς το Δεκέμβρη είχαμε μια ανατροπή. Μια κυρία πρόεδρος. Είναι μια αξιόλογη. Είναι κόρη του ενός ιστορικού πρόεδρου, του Γιάννη του Φραντσισκάκη. Μάλιστα. Ένας άνθρωπος που έχει ματώσει για το ποδόσφαιρο. Μάλιστα. Δυστυχώς ούτε η πρώτη διοίκηση ούτε η δεύτερη θεωρώ ότι ανέλαβαν αργά. Όταν ξεκίνησε ο Αυλονίτης να κάνει μεταγραφές τέλος. Ο Αντώνης που το γνωρίζει το. Τέλος Αυγούστου. Δεν μπορούσε να γίνει κάτι. Μάλιστα. Λέω ότι περίσσεψε το πήρε η Χαλκίδα. Είχε χαθεί ό,τι καλό ευωϊκό υπήρχε. Κάνε κλείσει ομάδα. Η Χαλκίδα φέτος βιώνει κάτι πολύ άσχημο. Τι βλέπεις του χρόνου, θα δουλέψει με νέα παιδιά, θα μείνει χρόνια, θα περάσει πέτρινα. Πρέπει κάτι να γίνει, κάτι να χτιστεί. Μα τα πέτρινα χρόνια πρέπει να είναι εδώ και 30 χρόνια. Μάλιστα. Αυτά δεν είναι πέτρινα χρόνια, είναι μάλιστα. Ο μαύρος αιώνας του. Δεν σου κρύβω. Η Θήβα που είχε χρυσή δεκαετία σε Β' και Γ' Εθνική τη δεκαετία 80-90. Κάτι αντίστοιχο τραβάει και είχε παιχταράδες από τη Χαλκίδα που έπαιξαν τότε. Έξανε πάρα πολύ. Ο Τζακ, ο Καρατζάς, ο Σεντερμπακ. Ο Αυγέρης του Λεβαδιακού που είχε παίξει Β' Εθνική με τη Χαλκίδα. Ο Τάσος ο Τζόκος, ο Αίμνησος Καλοκαιρινός. Ο πατριώτης μου, ο Παύλος ο Παπαδόπουλος. Ο Παύλος ο Γίγαντας, ο Δήμετρος. Έπαιξε και στον Ελίσποντα εκεί στην καρδιά του. Ο οποίος είχε παίξει και στον Άο Χαλκίδης. Ναι, εννοείται. Πολύ και πολύ και στην προποντίδα. Με λίγα λόγια, χαλκιδαίικα μεγάλα ονόματα έδωσαν άλλη διάσταση και ο Στάβος ο Μασταντονάς, πριν πάει στον Αιωλικό, μιλάμε, ήταν να έρθει στη Θήβα να παίξει στη Γάμα Εθνική. Μεγάλο όνομα. Στάβος από τα μεγάλα όνομα. Είμαστε φίλοι, μιλάμε, τα λέμε. Από τα πολύ μεγάλα. Γνωρίζω πολύ κόσμο. Εύχομαι κάποια στιγμή ο Άο Χαλκίδης να βρει τον δρόμο του, γιατί κακά τα ψέματα βλέπουμε και καμαρώνουμε εμείς τη βιωτεία σε αυτό. Κακά τα ψέματα. Δηλαδή και με στεναχωρεί και εμένα. Δηλαδή θέλω να πιστεύω ότι αν, λέω καμιά φορά χαρακτηριολογώντας και εγώ σε εκπομπές μου, αν εμείς εδώ είχαμε κάποτε ένα σκλαπάνι, είχαμε έναν κομπότη, πιστεύω ότι θα βούλιαζε το Δημοτικό Στάδιο Χαλκίδα, θα βούλιαζε από κόσμο. Δηλαδή και για μένα είναι λυπηρό να βλέπω το Δημοτικό Στάδιο Λιβαδιάς να μην έχει κόσμο. Η Χαλκίδα δηλαδή πιστεύω ότι αν. Μα φάνηκε και με τα ψαχνά το ίδιο. Όταν ανέβηκε ο Ηρακλής και το γήπεδο κατακλείσονταν. Τι λες τώρα, και εδώ η Θήβα έχει κάνει την κοιλιά της τώρα. Εντάξει, δεν είναι στα καλύτερά της, στο τοπικό είναι και μάλιστα το έχασε το τρένο της Ανώτη, το έχει χάσει για φέτος.
είχε στόχο πρωταθλητισμού, προσπαθεί να κάνει και ανανέωση. Η ουσία είναι μία όμως, ότι εγώ θυμάμαι τον Ολυμπιακό Χαλκίδος με Δαριβέρη. Σπουδαίο. Τι όνομα. Ναι. Γάμα Εθνική. Έφερε Χρήστο Αρδίζογλου. Το Χρυστάρα, το Μανώλη, τον Κώτη, το φίλο μου. Έτσι, έτσι. Αποστόλη Δρακόπουλο. Ονόματα. Σπουδαίο. Ονόματα. Έχετε ζήσει κι εσείς μεγάλες στιγμές. Πράγματι το βιωτικό ποδόσφαιρο, Μανώλη. Χαίρομαι που το αναφέρεις κι εσύ με τον Κώστα τον Νίκα και θα το λέω κι ας λένε κάποιοι. Μα λε για τον πρόεδρο. Μα θα λέω για τον πρόεδρο. Τελάτε. Τον γνωρίζει γιατί είναι αξιόλογο άνθρωπο. Θεωρώ και παράγοντα πολύ ανερχόμενο. Ο Νίκας άλλαξε πράγματα, έκανε τομές. Πάρα πολλά και θα όπως, τα πούμε. Όπως θα σου πω και θεωρώ και εγώ ότι τομές έχει κάνει ο Γιάννης ο Ρέτσας. Σε εμάς. Βεβαίως. Γιατί και ο Ρέτσας έκανε πολλά και πιστεύω ότι έχει πολλά να δώσει ακόμα περισσότερο. Εμείς δεν θεωρώ ότι είναι άνθρωποι που είναι τώρα και στην κεφαλή του βιωτικού ποδοσφαίρου και στην κεφαλή του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου μπορούν να πάνε το ποδόσφαιρο ένα βήμα ακόμα περισσότερο. Εγώ, Μανώλη, για να βρίσκομαι εδώ, έχω εκτιμήσει κάποια πράγματα. Έχω μια εμπειρία, αγγίζω 30 χρόνια να ασχολούμαι από πιτσιρικάς που έγραφα στο τετράδιο και έστελα στην εφημερίδα. Από τα χρόνια του Ιδρία Σπορ. Με τα τηλέφωνα στο φως, στην αθλητική, εγώ το ένα το άλλο. Είδα κάποια πράγματα. Π.χ. ο Κώστας ο Νίκας πληρώνει διαιτησίες σε ομάδες που αδυνατούν. Πληρώνει η ΕΠΣ. Και το λέει δημοσίως, το λέμε και εμείς εδώ. Σχολίασε τον μπράβο. Για να μην το ίδιο έγινε και φέτος σε εμάς. Η Ένωση η δική μας έκανε αρκετές συνεργασίες. Πολύ ωραία. Για να μην ξεχνάς ότι η ΕΒΙΑ έχει κάτι πολύ δύσκολο. Πρέπει να είναι ο κορυφαίος νομός δηλαδή, στην Ελλάδα σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν νομίζω να υπάρχει νομός στην Ελλάδα που για να παίξει μια ομάδα αλφατοπικού με άλλη μια θα πρέπει να κάνει 4 ώρες ταξίδι και 5. Δηλαδή φέτος η Κάριστο έπρεπε να παίξει την Ευηξώ. Είναι ταξίδι. Τι λέμε τώρα. Τι λέμε τώρα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη ένωση στην Ελλάδα που να κάνει πλην των Κυκλάδων που είχα την τύχη να αγωνιστώ 2 χρόνια γιατί εργαζόμουν στη Σαντορίνη. Μάλιστα. Είχα τύχη να παίξω στις Κυκλάδες στον Άγιο Πύργο Καλύστη. Είσαι και πολύ καλό τουριστικό. Πώς θα το πούμε. Ναι, είναι αυτό που σπούδασα. Έχει σπουδάσει τουριστικά επαγγέλματα. Μάγειρα. Όχι, το εστιατοριακό τμήμα. Μπράβο. Και αυτό έκανα μέχρι πρώτο. Σε χαίρομαι, σε ξέρω από χρόνια. Είναι μεγάλη μου η χαρά που είσαι εδώ, πριν 10 και πλέον χρόνια. Ναι, γνωριστήκαμε. Με τον Ανικό Αστέρα τιμήσαμε σένα και κάποιους φίλους δημοσιογράφους από την Εύβοια. Μεγάλη. Με γιατιακά μετάλλια. Πάρα πολύ ωραία. Είναι γιατί μας ενώνει το προσφυγικό στοιχείο, Μανώλη. Εδώ νομίζω ότι είναι το κοινό μας. Δηλαδή και τα Σόγια, αλλά και η Λάμψακο, εσείς στην περιοχή. Θα το κάνουμε τον αγώνα κάποια στιγμή. Εννοείται, θα το καταφέρουμε. Παλεμάχων εννοώ. Εννοείται στην περιοχή του Αγνημίου εσείς, εμείς. Μπράβο, τα ξέρεις όλα. Στην περιοχή του Δαρδανελίων εμείς. Εγώ έχω κρατήσει και πολύ καλή επαφή με τους εκεί τώρα. Δηλαδή, γιατί εμείς δεν είχαμε ποτέ πρόβλημα με τους Τούρκους εκεί. Είχαμε μεγαλώσει μαζί, είχαμε ζήσει μαζί, δηλαδή οι προπαπούδες μας. Έτσι ήταν η παρέα. Και πλέον η ομάδα εκεί λέγεται Λαψέκη Σπορ. Έχω επαφή με τον. Και Σόκια Σπορ λέγεται στα Σόκια. Μπράβο. Έχω και εγώ επαφή. Λοιπόν, και η ομάδα εκεί απλώς φοράει χρώματα άλλα. Φοράει, εμείς ο Ελίσμοντος έχει το γαλάζιο με τη ρίγα. Αυτοί έχουν κόκκινο και μαύρο. Ο Ελίσμοντος έχει και το πορτοκαλί βέβαια. Σόκια Σπορ έχει κόκκινο και μπλε. Εμείς είμαστε ασπρόμαυρο με το αστέρι. Αν δεν ήταν τα μνημόνια. Και θα σε είχα καλέσει, είχα ετοιμάσει ταξίδι. Εμάς σκεφτόταν να έρθουμε και στον αγώνα. Στον τελικό που δεν έπαιξε ο Ελίσποντος τότε με τον Ηρακλή ψαχνών λόγω COVID. Μάλιστα. Ήταν να έρθουν παιδιά από εκεί να μας δουν. Έχω ένα πολύ ωραίο στάδιο εκεί. Το Λαψέκι. Έχεις πάει, Μανώλη. Εγώ δεν έχω καταφέρει να πάω, αλλά θα τα καταφέρω πιστεύω πολύ σύντομα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι η Λάμψακος και ο Ιωνικός Αστέρας εδώ τη Στίβας θα την κάνουμε την αδερφοποιήσει. Εννοείται. Και γυρίζω και πάλι πίσω και πάω στα δημοσιογραφικά. Πού ξεκίνησες, σε κάποιο ράδιο, κάποια εφημερίδα. Ναι. Εκεί λοιπόν ξεκινήσαμε στη μεγαλύτερη σχολή δημοσιογραφική της Εύβοιας που λέγεται. Έχει πολλά μέσα. Ναι, που λέγεται Εύβοια Σπορ και Γιάννης Καπνίσης. Εκεί λοιπόν όπως λες εσύ, πρώτο ξεκινήσαμε. Όλοι στο όνομα. Γράψαμε ο έμισος Γιάννης Καπνίσης. Πηγαίναμε τα αποκριτές όπως είπες με το τετραδιάκι, όταν δεν παίζαμε μπάλα την Κυριακή πηγαίναμε το Σαββάτο, γράφαμε τα ματσάκια μας, υπήρχε το μεράκι του ραδιοφώνου, υπήρχε. Εντάξει. Υπήρχε το μεράκι από μικρή μας ραδιοπειρατές με τραγούδια και έτσι. Κάποια στιγμή δημιουργήθηκε ο 965 σταθμός των εργαζομένων. Εκεί έγραψες ιστορία, Μανώλη μου. Και συνεχίζουμε εκεί. Και γράφεις. Εκεί κοίτα να δεις. Ο 965 έχει κάτι πολύ σημαντικό και αυτό πρέπει να το ξέρουν όλοι.
και αν το ξέρουμε. Στο εργατικό κέντρο δηλαδή. Μπράβο. Στα παλιά πρακτορία απέναντι. Στο δεύτερο όροφο του εργατικού κέντρου. Εκεί έμενα εγώ φοιτητή, λίγο πιο κάτω, Χαρόντα. Ακριβώ ένα σενάκι πιο δίπλα. Ένα σενάκι πιο δίπλα. Λοιπόν, ο 965 ήταν ο πρώτο ραδιοφωνικό σταθμό εκτό Air Sport που είχε μεταδώσει σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Ήταν ένα χρόνο το αθλητικό του τμήμα πριν δημιουργηθεί Air Sport με τον Πατριάρχη της Ελληνικής Ευωικής Δημοσιογραφίας, τον Νίκο τον Παπανταζή. Νίκο, φίλο μας. 26 χρόνια έκανε την πρωινή αθλητική ενημέρωση συνεπέστατα 9,5 με 10. Εγώ συνέχισα αυτή την εκπομπή για 6 χρόνια μετά, πήρα τις κοιτάλια τον Νίκο, καταλαβαίνεις τα η δουλειά. Και ακούγονταν σε όλη την Ελλάδα. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Ήρθαν μεταδότες, είχαν πομπούς και τα λοιπά που συνεργαζόταν. Ήταν παντού, και στην Εύβοια βέβαια. Μάλιστα. Ο Νίκος έκανε και αυτός μεταδόσεις τότε με ευθείες γραμμές και κάπου στο 2010-2011 δημιουργήθηκε το Δυνατά Καθλητικά. Μάλιστα. Ήταν μια αθλητική ομάδα. Πολύ καλή και εντυπωσιακή. Και θεωρώ ότι άντεξε στο... στο διάβολο του χρόνου. Ναι, με προσθέσεις αφαιρέσεις. Ξεκινήσαμε από το ράδιο Εύβοια 104,1 την πρώτη χρονιά και πρέπει να το πούμε αυτό. Το Δημήτρη το Ζώμα, έναν εξαιρετικό. Πόσο τον αριθμό ραδιόφωνο έχει Καλκίδα? Η Χαλκίδα αθλητικά ή γενικά. Γενικά, θα με αναχωρήσουμε τώρα. Κοίτα να δεις, έχει, πρέπει να έχει πάνω από 6-7 πράγματα έχει. Μάλιστα. Βέβαια αυτά με ζωντανές πλέον εκπομπές νομίζω ότι είναι ελάχιστα. Δηλαδή, υπήρχε άνθηση τα προηγούμενα χρόνια. Υπήρχε, αλλά δυστυχώς γίνανε λάθη πολλά. Και από εμάς και από τα μέσα και από όλα. Κατάλαβα. Πόσα παιδιά ασχολούνται εκεί στη Χαλκίδα όπως εσύ. Κοίτα, αυτή τη στιγμή. Με τον ενημερών. Αυτή τη στιγμή ραδιόφωνο δυστυχώς είμαστε μόνο εμείς. Δεν κάνουμε άλλο. Δηλαδή, ανισχυτικά τα φαινόμενα. Δηλαδή είναι, ενώ κάποια στιγμή για να φτάσουν και 3 τα ραδιόφωνα, τώρα είναι ένα, εδώ και μερικά χρόνια είμαστε μόνοι εμείς. Μόνο εσείς ασχολείστε με αθλητικό. Σαν ραδιοφωνικά μόνο εμείς. Ραδιοφωνικά, ναι. Σαν site υπάρχουν. Εντάξει, άλλα site και αξιόλογα. Υπάρχουν και εδώ υπάρχουν. Ναι, αξιόλογα site που γίνεται εξαιρετική δουλειά. Σαν site είμαστε καλά. Μάλιστα, μάλλον. Γιατί έχουμε και μπάσκετ, έχουμε και άλλα, έχουμε πράγματα. Δηλαδή σαν site είμαστε καλά. Ραδιοφωνικά όμως και τηλεοπτικά. Ραδιοφωνικά δεν μας βλέπει ιδιωτεία, τηλεοπτικά δεν βλέπουμε εμείς τηλεοπτικά. Μάλιστα. Είναι τα γνωστά προβληματάκια. Τώρα εδώ στην Φίβα, εδώ και λίγες μέρες, είναι το easterea.gr όπου παράγω την εκπομπή πριν τη Σέντρα που την έκανα 10 χρόνια πριν, 10 χρόνια και επανήλθα γιατί η κυρία Τζιώτη, ο κύριος Βούστας, είναι οι δύο εκ των ιδιοκτητών μαζί με κάποιον μεγάλο επιχειρηματία που υποστηρίζει και θέλω να πιστεύω, φαντάζομαι έχεις δει την πρώτη εκπομπή. Θα μπούμε δυνατά. Θεωρώ ότι πλέον έχει αλλάξει η τεχνολογία. Στην ενημέρωση, ναι. Η τεχνολογία έχει αλλάξει όταν καθόμαστε και εμείς τώρα και βλέπουμε στοιχεία και βλέπουμε ότι πλέον το λέω με πόνο καρδιάς, αλλά το ραδιόφωνο φθήνει. Βέβαια. Δηλαδή πλέον όλα έχουν πάει στο κινητό, έχουν πάει στο διαδίκτυο. Ακόμα και μεγάλοι άνθρωποι πλέον είναι με ένα κινητό στο χέρι και δεν πάβει όμως το ραδιόφωνο να είναι η μεγάλη μας αγάπη. Και να σου πω κάτι, η μαγεία του ραδιοφώνου. Ραδιοφωνατζίδες είμαστε. Μπράβο, λοιπόν. Τι λέμε τώρα. Δεν είμαστε ούτε τηλεοπτικοί. Εγώ προσωπικά ραδιοφωνατζής είμαι. Δηλαδή και έχω κάνει τις αποπειρές μου, έχω μεταδώσει, έχουμε γνωρίσει. Έχει γράψει ιστορία όταν είχε κλείσει η Air Sport. Εκεί νομίζω. Συνεργαζόσουν όπως το ανέσυσε ο Τσακύρογλου, ο φίλος μας. Κοίτα να σου πω εσύ. Άκουγα με τέτοιες αγώνες. Εκεί νομίζω ότι υπήρχε ένας άνθρωπος που μας έκανε να. Ναι. Νομίζω ότι ο Κώστας ο Μότσης είναι μια. Είναι ο άνθρωπος που έχει ξεπεράσει σπορ. Ναι. Θεωρώ μαζί με τον Ηρακλή Κοτζιά. Θεωρώ ότι ο Κώστας ο Μότσης με έκανε να ζήσω στιγμές που δεν θα τις ξαναζήσω. Σε εκτιμούσε πάρα πολύ. Δηλαδή, είναι γνωστό. Μετέδωσε Ολυμπιακό. Βεβαίως. Μετέδωσε Ολυμπιακό. Και έχει και πολύ ωραία φωνή. Μετέδωσε Ολυμπιακό. Το είπε και ο Νίκας, το είπε ο πρόεδρος. Μετέδωσε Ολυμπιακό. Ο πρόεδρος, ο κύριος Νίκας της ΕΟΣ μου λέει να έχει τη φωνή μου, λέει εμένα του Βέτα. Θα ήσουν στην Αγγλία ή στην Ιταλία. Έχει το δικό σου μπρίο για τη δική σου τελειά. Τώρα έχουμε βραχνιάσει και έχει δικαιολογήσει ο κόσμος. Εγώ θεωρώ λοιπόν ότι τότε με τον Κώστα τον Μότσι ζήσαμε απίστευτα πράγματα. Σας παρακολουθούσαμε. Κάναμε πάρα πολύ σπουδαία πράγματα. Εμάς ξέρεις τι μας ενώνει τους δύο. Χαιρόμαστε με την πρόοδο. Ο μεν του δε. Δυστυχώς κάποιοι και εκεί δεν έχουμε. Απαξιώσανε και βουλώσανε. Φθόνο και ζήλια και. Το έχουμε αποδείξει τόσα χρόνια. Είμαστε φιλαράκια. Θα σου πω κάτι, το ραδιόφωνο, το site, τη τηλεόραση, όλα αυτά δεν είναι 100 μέτρα. Είναι μαραθώνιο. Σωστά. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι όμως που δεν χαίρονται ή δεν. Λένε μια καλή κουβέντα και κοιτάνε να βγάλουν τα μάτια του διπλανού. Θα σου πω, όχι εδώ, γενικά μιλάω. Ο ανταγωνισμός, ο συναγωνισμός, ναι. Είναι δύο... Πρέπει να υπάρχει ευγενής άμυλα. Α, μπράβο. Αν δεν υπάρχει, και πρέπει να καταλάβουμε, ότι είναι μια πίτα που είναι για όλους. Είναι ένας ήλιος που είναι για όλους. Μπράβο. Και πρέπει να καταλάβουμε ότι η συνέπεια, η αλήθεια, το θάρρος της γνώμης,
Εγώ είχα συγκρουστεί άπειρες φορές. Έχεις και εσύ προβληματάκια εκεί στην περιοχή. Σου κάνουν υποκλοπές. Να σε πάω τώρα σε ουσιώδη θέματα. Κοίτα, ξέρω ότι κάνεις καλά ρεπορτάζ. Σου κάνουν φωτογραφίες, κείμενα να τα αλλάξουν. Να τα παρουσιάσουν δικά τους. Να σου πω κάτι, τα έχουμε αντιμετωπίσει. Τα έχουν κάνει και εμένα. Και εγώ επειδή είμαι κάπως σαν και εσένα, έτσι και εγώ χυμαρόδης. Ναι. Καμιά φορά δεν κρατιέμαι. Ναι, δεν κρατιέμαι. Δεν μπορώ, σκάω. Σκάω. Και αν δεν είχα έναν άνθρωπο που είναι δίπλα μου, όπως είναι ο Γιώργος ο Καλίτσας που με συμβαίνει όλα αυτά τα χρόνια, ή ο Αποστολής ο Αποστολίδης, σοβαρά παιδιά, ο Γιάννης ο Κικίδης, αλλά ιδίως ο Γιώργος που είναι μια ήρεμη δύναμη, το παιδί που σκέψει έναν άνθρωπο που 15 χρόνια που είναι το δυνατά και θετικά στον αέρα, δεν έχει φύγει από το στούντιο, είναι συνεπής εκεί. Μάλιστα. Είναι ο Βοτζάκης της Έδρας. Κοίταξε να δεις, είναι ιστορικό το δυνατά αθλητικά και τι λέμε, το έχει γράψει. Τεράστια είναι ιστορία. Είναι και ένα brand name που είναι ξεχωριστό. Δηλαδή δεν είναι ένα brand name δηλαδή, να πεις Θήβα Σπορ ή Χαλκίδα Σπορ. Είναι δυνατά αθλητικά. Μανώλη, είναι από τους χορηγούς. Φίλες, φίλοι, έχουμε και τους χορηγούς που υποστηρίζουν την παραγωγή της εκπομπής. Ελέγχω ολοκληρωμένες λύσεις αντικειμενικής προστασίας Τατοίου 90 Μεταμόρφωση Αττικής. Όλα τα προβλήματα της αντικειμενικής προστασίας τα επιλύει Ελέγχω. Και βέβαια Αγνιάδη Σπορ, Μπουφίδου 27 στη Λιβαδιά. Επώνυμα αθλητικά είδη σε τιμές έκπληξη. Μανώλη, αυτή τη στιγμή με την ΑΕ Χαλκίδος που είσαι προπονητής και είδα ένα βίντεο σε ταβερνάκι, χορεύατε, κάνατε. Α, θα σου πω. Α, και σε απόλαυσα. Κοίτα. Είσαστε μια οικογένεια, ωραία, γιατί είσαι προπονητής, που ξέρω, πέρα από δημοσιογράφος. Η ΑΕ Χαλκίδος, κοίτα. Εγώ για να το δηλώσω και on camera, για να λυθεί και αυτή η απορία, γιατί πολλοί λένε συνέβεια. Ναι, τι είναι ο Βέτας. Λοιπόν, ακούστε τώρα, λοιπόν, για να ξέρετε. Ο Βέτας έπαιξε 20 χρόνια ποδόσφαιρο στον Ελίσποντο, τον αγαπάει σωστά. Ο Βέτας, η καρδιά του είναι Ολυμπιακός Χαλκίδος. Και όχι λόγω Ολυμπιακός καταβολών, λόγω του συγχωρημένου του πατέρα μου. Μάλιστα. Που ήταν ένθρωμος οπαδός του Ολυμπιακού Χαλκίδος, λόγω της γειτονιάς της Καναπίτσας. Λοιπόν, για να, όχι τα λέω για να τα ξέρει. Από εκεί και ύστερα. Πέρασα απίστευτες ποδοσφαιρικές στιγμές στις ομάδες που αγωνίστηκα, σε όλες, γιατί ήμουν αγαπητός. Στην ΑΕΚ πήρα μια άνοδο. Στα Λάτσατα που έπαιξα ακριβώς από πίσω πήρα μια άνοδο και εκεί πέρασα πάρα πολύ καλά. Στον Ελίσποντο που είναι το χωριό μου βέβαια επίσης πολύ καλά. Στον Άγιο Αθανάσιο. Μανώλη, έχεις τεράστια πορεία. Και ποδοσφαιρική μην την. Έχει εκτιμηθεί από τους ναι, φορείς. Μια χαρά. Σου έχουν κάνει απονομές. Δεν θέλω. Σε έχουν χειροκροτήσει. Κοίτα να σου πω κάτι. Αλλά έχεις και τα αγκαθάκια. Η απονομή. Δεν τους αρέσει η πορεία σου. Ακόμα σου πω τώρα. Τα έχεις και τα αγκαθάκια. Η ανταμοιβή και η απονομή είναι. Πώς να σου πω, αυτό του κόσμου. Δηλαδή, εγώ σιγά σιγά το βλέπω τώρα και μου το λέγανε. Μου το έλεγε ο Παπάνταζης πιο παλιά, με ορμήνευε, μου μίλαγε. Γιατί πολλές φορές λέμε, πρόσεχε τη λέξη. Ο Νίκος, ναι. Είναι αυτός τώρα που είναι πέρα στην Αγιάννα. Όχι, είναι εδώ, έρχεται μάχημος. Είναι εδώ, είναι μάχημος. Έρχεται στο γήπεδο. Δάσκαλος ο Νίκος, τον ξέρουμε, ξέρει, είναι φίλος. Θεωρώ ότι η αναγνωρισιμότητα, η εμπιστοσύνη και όλα αυτά έρχονται με τα χρόνια. Βέβαια. Και κάτι που έτσι μου αρέσει να το λέω και το λέω μακαμάρι, ξέρεις Δημήτρη, ποιο είναι ότι εγώ μπορώ να βγω και να πω, αν μια και τσόχουμε εδώ τους προέδρους τώρα και πιάσουμε αυτούς. Ξέρω ότι ο Γιάννης ο Ρέτσας δεν έχει θέμα. Να πω κάτι για τον Ρέτσα, να αντιδικήσω τον Ρέτσα. Να πω κάτι για τον Νίκα, να αντιδικήσω. Ναι. Το έχω κερδίσει αυτό. Και ξέρεις γιατί το έχω κερδίσει. Γιατί δεν θα βγει ποτέ κάποιος από όλους αυτούς να πει ότι εσένα Βέτα, κάποτε σου έκανα αυτό το ρουσφετάκι. Μάλιστα. Για να πεις κάτι καλό ή κάτι κακό. Κατάλαβε. Καταλαβαίνω πολύ. Αυτό το έχω κερδίσει. Και το έχω κερδίσει και το λέω με καμάρι. Γιατί είσαι άνθρωπος που έχει την εργασία σου και έχει την υπόλοιψη και την αξιοπρέπεια. Δεν έχει ανάγκη από το χύψη να υποστηρίξει την επιβίωση. Έχουμε χάσει χορηγίες έτσι. Το ξέρω. Έχουμε χάσει πολλές χορηγίες έτσι. Το ξέρω. Έχουμε αντιδικήσει δηλαδή με τον πρόεδρο Σοφατζή τώρα και μου λέει ότι ο Σοφατζής που ήταν ένας επιχειρηματίας. Ναι. Αυτό δεν θα τιμούνται για τη χορηγία γιατί θα έλεγα κάτι τέτοιο. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Τελείωσε. Σε εμά δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Θα σου πω τώρα κάτι. Εμένα αυτή τη στιγμή ο Βασίλης Καρνάς είναι πολύ φίλος μου. Μάλιστα. Με τον Βασίλη τον Καρνανά λοιπόν, όταν ήταν στο ναό Χαλκής, αν με έβλεπε στον δρόμο, μπορεί να με κοπάναγε. Με τον Ηρακλή Ψαχνών έζησα σπουδαίες στιγμές. Σπουδαίες στιγμές αυτά που έζησα με τον Ηρακλή Ψαχνών, μου αρέσει να τα λέω. Ήτανε ανατριχιαστικά. Οι μεταδόσεις σου ήταν τρομερές. Ανατριχιαστικά πράγματα. Αλλά να σου πω κάτι, κάποια στιγμή οι γνώμες μας δεν ταιριάζανε με τον Γιώργο τον Στούπα. Τον σέβομαι και τον υπολείπτω με εκείνη ό,τι πιο κορυφαίο. Ήταν και προπονητής και πρόεδρος. Καταρχήν, κάτι που δεν ξέρει, λίγοι το ξέρουν, ο Γιώργος Στούπας όταν πήρα το δίπλωμα εδώ στη Βιωτία το 2008, ναι. Με είχε βοηθήσει στο κομμάτι, έτυχε το θέμα του να πέσει και σε μένα όταν είχε πάρει αυτό στο UEFA.
Γιατί έχει δίπλωμα ο Εφαλής. Λοιπόν, αλλά οι απόψεις μας στο ποδόσφαιρο κάποια στιγμή δεν συμπέφτανε. Δεν πάει να πει ότι δεν τον σέβομαι ή δεν τον υπολείπτομαι. Αλλά όμως αντιδείξα και με αυτόν. Και είχα το θάρρος να του πω έτσι και έτσι. Μανώλη, για αυτό έχεις καταξιωθεί στην καρκίνα. Πρόσεξε. Εμείς γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Είσαι καθαρός, είσαι εξάστερος. Δεν πήρες ποτέ άρθρο συναδέλφου να ξαλυδίσεις το όνομά του από κάτω όπως κάνουν κάποιοι άλλοι. Να μην πω καμιά κουβέντα. Μακριά μου, μάσαι αυτά. Δηλαδή να παίρνουν θέματα, να αλλάζουν λίγο την αρχή, λίγο το τέλος, να κόβουν και το όνομα του δημοσιογράφου. Είναι κλοπή πνευματική. Θα σου πω κάτι, θα σου πω κάτι που το έχουμε. Δεν τα έχει κάνει αυτά, δεν ξέρω. Μας λένε πολύ στο δυνατά για την καλή παιδιά, λέει. Γιατί δεν έχετε απ' όλα τα παιχνίδια ρεπορτάζ. Και του απαντάω και του λέω on camera. Εμείς θα έχουμε ρεπορτάζ από εκεί που έχουμε φυσική παρουσία. Δεν κριτικάρω τον άλλο συνάδελφο που μπορεί να του αρέσει να παίρνει τηλέφωνο, να πάρει τηλέφωνο, δηλαδή μπορεί να είναι ο Δημήτρης, ο Ζωβαλής. Πρέπει να είστε εκεί να τα δείτε εμείς. Εμείς 15 χρόνια αυτό το site έχει χτίσει αυτή τη μορφή. Αυτή θα συνεχίσει να είναι. Το ξέρω, Μανώλη μου, το ξέρω. Δεν θα αλλάξει, δηλαδή κάποια πράγματα είναι έτσι. Έχει ένα live score συνεπέστατο κάθε Σαββατοκυριακό που το ξέρεις καλά για να βγει και κοστίζει. Τι λες τώρα, και κοστίζει και έχει και τρομερή δουλειά. Για να βγει μια εκπομπή τέτοια στον αέρα. Θέλει 3 άτομα στο στούντιο και καμιά 7-8 όνομα τέλος. Εγώ πιστεύω πληρώνεται και από την τσέπη σας. Έτσι ακριβώς. Για να πετύχετε το, αυτό το ωραίο που έχετε πετύχει. Πόσο να βοηθήσουν οι οικογένειες σε δύσκολες εποχές. Το έχουμε πληρώσει. Θα είναι, είναι ευτυχία όταν δεν μπαίνουμε μέσα. Μανώλη μου, αλλάζει τώρα ρώτα η εκπομπή. Έχεις μικρά παιδιά στην ομάδα. Κοίτα να δεις, αυτή τη στιγμή η ομάδα έχει ένα μέσο όρο ηλικίας. Πρέπει να είναι γύρω στους 27-28. Ωραία. Έχει μικρά παιδιά, αλλά έχει και παιδιά που παίζουν για το μεράκι. Ακαδημίες έχει, Χαλκίδος. Είναι σε ευθύνουσα πορεία. Ναι. Τα τελευταία 2 χρόνια και με τον COVID και αυτά. Θεωρώ ότι από το καλοκαίρι θα το δουλέψουμε πάλι. Γιατί είμαστε σε μια περιοχή που έχει παιδιά. Και αυτή η ομάδα έτσι καταξιώθηκε. Στείλε μήνυμα στους γονείς. Πάνε οι γονείς σε όλη την Ελλάδα, πληρώνουν, καμαρώνουν τα 20 τα 25 που παίζουν το μήνα. Αυτά τα ποσά δεν παίζουν στις ακαδημίες. 20-25 ευρώ κτλ. Και βιάζονται να τα πάνε τα παιδιά κάτω στην Αθήνα. Ξέρω γονείς που πηγαίνουν έρχονται κάθε μέρα. Νομίζω ότι είναι ωραίο τα παιδιά. Στείλε ένα μήνυμα. Η πίεση ωφελεί. Όχι, όχι, δεν ωφελεί. Αν δεν υπάρχει πρώτα ένα αθλητισμό. Αθλητισμό που. Η χαρά! Έτσι. Δεν θα γίνουν όλα, να σου πω κάτι. Πες μου τώρα, εμένα με στεναχωρεί πλέον. Λίγα παιδιά προωθούνται. Δυστυχώς υπάρχουν τα μεγάλα κυκλώματα των μανατζαρέων. Το ξέρεις. Θα σου πω όμως και κάτι. Στις μεγάλες ομάδες. Όταν έπαιξες μπάλα και όταν έπαιξα εγώ, ήταν το καμάρι μας και το όνειρό μας να παίξουμε για το χωριό μας. Μπράβο. Και να ακούσουμε απ' έξω έτσι, το γείτονα να πει ακόμα και να μας βρίξει το απολαμβάναμε. Με την έννοια ότι κάναμε ένα λάθος. Δεν πρέπει να κάνουμε τέτοιους αθλητές πάλι, παιδιά. Συμφωνώ. Που κάνουν να παίξουν. Να απολαμβάνουν το ποδόσφαιρο. Βέβαια, βιάζονται οι γονείς πολύ για την επαγγελματική αποκατάσταση. Δεν μπορεί να γίνει όλα τα παιδιά. Έναν Καλυμάνι έβγαλε Λάμσακο. Ένα Βαγγέλη Βλάχο έβγαλε. Το Μακεράκι, ναι. Ένα Βαγγέλη Βλάχο. Τώρα έχουμε και τον Αυρονίδη, τον Τάσο. Ένα Τάσο Αυρονίδη έβγαλε Χαλκίδα. Κατάλαβε, δηλαδή τα νεότερα χρόνια λέμε τώρα. Τα είπε όλα. Όπω και εδώ στα μέρη μα, δεν μπορεί να γίνουν όλα τα παιδιά. Πόσε σελίδε θα γίνουν. Πόσοι Ζαχαρίτη θα γίνουν. Είχατε και την τύχη με τον πατέρα Ζαχαρίτη να είμαστε μαζί και σχολή. Τον πατέρα, τον φίλο μου. Θέλω να τον φέρω εδώ στην εκπομπή. Ναι, τον Κώστα. Το Κώστα είναι πολύ. Και Άγγελο Κυριάκο μαζί. Και ο Άγγελο. Με το εκλεκτό παλικάρι. Με τον Υγεία τον Γκάλι. Είμαστε εκεί οι φούρνοι. Σχηματάρι. Τι δίπλωμα έχει προπονητή? UEFA Β, UEFA Β. Στη Βιωτία, στον Άγιο Σπυρίδωνα. 29 μέρες πήγαινε έλα. Πριν πόσα χρόνια, Μανώλη? Το 2008. Πάμε και για μεγαλύτερο δίπλωμα. Κοίτα, Δημήτρη, κακά τα ψέματα. Καλύτερα να είσαι πρώτος στο χωριό παρά τελευταίος στην πόλη. Οι επαγγελματικές μας δραστηριότητες. Και επειδή εμένα το ποδόσφαιρο μ' αρέσει σε αυτό το επίπεδο, μ' αρέσει να καταφέρω να υπηρετώ το ελαστικό ποδόσφαιρο όπως το υπηρετώ. Δεν σου κρύβω ότι παθιάζομαι σαν προπονητής. Είμαι. Έκανα μια πλάκα τώρα σε κάποιους. Λέω είμαι μια μίξη Νίκο Αλέφαντου και Αλέφαντου. Σε αγαπάνε τα παιδιά όλα. Γιατί είσαι εκφραστικός. Ναι, δεν είσαι άτομο κυκλοδημικό να μην εκφράζεις. Αλλά προτιμώ τον δημοσιογράφο του προπονητή. Το λέω γιατί αυτή η καρέκλα εδώ. Και ο δημοσιογράφος έχει τη φθορά. Ναι, εδώ δεν είναι ηλεκτρική αυτή η καρέκλα. Κατάλαβα. Η άλλη του προπονητή είναι. Στην ομάδα που είσαι, φαντάζομαι θα έχεις και κάποια απολαμή. Γιατί κουράζεσαι, αφιερώνεις χρόνο. Εννοείται. Να τα λέμε αυτά. Εννοείται. Νομίζουν μερικοί παράγοντες ότι ένας προπονητής έχει καταναλώσει χρήματα για να παραπάρει το πτυχίο. Είσαι καλά. Έχει κάνει έξοδα. Και συνεχίζει να κάνει. Μόνο τα έκανα. Σου πω κάτι. Κάθε χρόνο πρέπει να πληρώσει ο συνδυασμό προπονητών. Να κάνει την ανανέωση τριετία. Να βγάλει λεφτά στην Ένωση. Όλα αυτά. Ο ιός
Αθλείται. Ο ιός. Να είναι τερματοφύλακας. Ο ιός, κοίτα να δεις τώρα. Πόσο χρόνο είναι το παιδί σου, ιός... σας ξέρω εγώ από χρόνια. Το Γιώργο. Διαδικτυακά. Μα το Γιώργο τον έχει και στο γήπεδο που έχουμε έρθει. Μάλλον τον Γιώργο τον ξέρεις μάλλον και πριν γεννηθεί. Γιατί τώρα το παιδάκι θα είναι 16 ή 17. Ο Γιώργος είναι 15. Ο Γιώργος είναι 15. Έχει τελειώνει την τρίτη γυμνασίου. Είναι εξαιρετικό στα αγγλικά. Δεν είναι του ποδοσφαίρου. Είναι του σπουδών. Είναι του skateboard. Του αρέσει το skateboard αρκετά. Μάλιστα. Του αρέσουν. Διευκρίνησα το τι είναι αυτό για να το. Ναι, η σανίδα με τα ποδάκια. Έχει μια πολύ ωραία πίστα στη Χαλκίδα από τι καλύτερε πανελλήνια. Και κάνουν τα παιδιά. Του αρέσει, δεν έχει φόβο να χτυπήσει. Και το ποδόσφαιρο να τρώγουμε. Τα πόδια μα είμαστε τα ξερά στο τσιμέντα. Δεν τα παίξαμε. Έτσι ακριβώ. Οπότε είναι όλα καλά. Προετοιμάστε τη δημοσιογραφία. Ναι, αλλά και η δημοσιογραφία μπορεί ο προπονητής να τα ακούει από την εξέδρα και ο δημοσιογράφος τα ακούει πολλές φορές. Ναι, ναι. Πώς αντιδράμε εκεί, για πες μου την άποψή σου. Τον πρώτο καιρό να σου πω την αλήθεια κι εγώ. Είναι οι κινδυνολόγοι, είναι οι μη γνώστες να... καλά των πραγμάτων που εύκολα καταδικάζουν. Κοίτα. Άρα ψυχραιμία είναι το όπλο μας. Η ψυχραιμία είναι το όπλο μας. Όχι ενθερμό αντιδράσεις, γιατί σε ένα γήπεδο. Κάποια στιγμή βέβαια οφείλω να πω ότι και όλοι εγώ μπορούμε να έχω ξεφύγει. Και εγώ έχω ξεφύγει. Ιδίως όταν δέχομαι επιθέσεις του τύπου. Ξέρεις, εμείς σαν site, σαν δυνατά δουλειά και σαν ραδιόφωνο, ναι. Έχουμε αντίστοιχο το που μας διαβάζεις. Ναι, μόνο μου, μόνο μου. Βλέπεις ότι τα άρθρα μας από κάτω είναι υπογεγραμμένα. Δηλαδή, όταν θα είναι ένα άρθρο, το υπογράφει. Και έχει την ευθύνη αυτός που το έγραψε. Αυτό προσπαθούμε να λύσουμε σιγά σιγά και να καταλάβουν ότι κάποιοι. Δηλαδή, εμένα το λέω ότι η τιμή μου είναι που τόσα χρόνια δεν έχουμε ανεβοκατεβάσει άρθρα. Ανέβηκε. Αυτό έμεινε. Έμεινε. Κοίταξε, εσείς λειτουργείτε επαγγελματικά, μην κοροϊδευόμαστε. Εμείς είμαστε πολύ πίσω εδώ στη Θήβα. Να υπάρχει επαγγελματισμός σε αυτό το λειτουργήμα. Γιατί είναι λειτουργήμα, ναι, αλλά όμως αυτό εδώ το πράγμα που είναι εδώ πέρα. Εδώ είναι η Άψη Βιωτίας. Ναι. Σχολίασε το μου, ο Κώστας ο Νίκας ναι, είχε αυτό είναι πολύ μπροστά. Την ιδέα να αποκεντρώσει από λιβαδιά και να δίνει λύσεις σε όλες τις ομάδες της πρώην επαρχίας Θηβών. Υπάρχει γραμματεία εδώ να έρχονται. Σχολίασε. Αυτό νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο. Θεωρώ ότι είναι ένα κομμάτι που πραγματικά έχει πάει πολύ πάει μπροστά το βιωτικό ποδόσφαιρο. Είναι και στις σκέψεις των δικών μας ανθρώπων. Βέβαια, επαναλαμβάνω, η Εύβοια έχει κάτι, είναι αυτό το γεωγραφικό κομμάτι που είναι πάρα μα πάρα πολύ δύσκολο σε εμάς σαν νομό. Εδώ είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Τώρα πιστεύω και η Ένωση δική μας με την αγορά των καινούργιων γραφείων να υπάρχει. Υπάρχουν πολλές σκέψεις. Μόνο στη Χαλκίδα έχει γραφεία τώρα. Ναι, ναι, μόνο στη Χαλκίδα. Γιατί η Εύβοια είναι τεράστια. Κοίτα, είναι τεράστια, αλλά σιγά σιγά και εκεί οι ομάδες μαζεύονται, όχι μικραίνουν. Δηλαδή, θα σου πω τώρα κάτι. Νομίζω από το Μαντρίτη και πάνω έχουμε 22 σωματεία. Μάλιστα. Δηλαδή, από την Νότια Εύβοια. Αλλά θεωρώ ότι πραγματικά και τα κορίτσια τα δικά μας εκεί κάνουν τρομερή δουλειά. Δεν το συζητάω. Έχει γυναική ομάδα. Όχι, εννοώ ότι τα κορίτσια στην ΕΨΕ τα γραμματεία. Αλλά έχουμε όμως και γυναική ομάδα. Εννοείται. Ανήκω και στο γραφείο, έχω το γραφείο τύπου. Τη καινούργια ομάδα. Τη Μανώλη μου. Τη καινούργια ομάδα. Πολλά είναι ένσημα εκεί, Μανώλη. Πολλά. Τη καινούργια ομάδα. Ένσημα πολλά είναι δυνατά καθηγητικά. Γιατί είναι επίσημο site, πρέπει να φοβηθούμε όλα. Λοιπόν, όπως και το Easter Egg που έγινε τώρα. Έτσι ακριβώς. Όχι μόνο. Κόβει και δελτία παροχή στην Ελλάδα. Έτσι πρέπει να είμαστε. Ποια συνέχισε. Είναι καινούργια ομάδα που βγήκε φέτος στη Β' Εθνική. Κατέκτησε το πρωτάθλημα την περασμένη αγωνιστική. Λέγεται Γυναικείος Ποδοσφαιρικός Όμιλος Χαλκίδας. Με πρόεδρο το Δήμο το Λεοντή. Οι Αβάντιδες. Οι Αβάντιδες υποβιβάστηκαν και υποβιβάζονται και αυτές άσχημα. Με αρνητικά ρεκόρ. Μετά τα μεγάλα. Αγιοσιάδηση δηλαδή. Πιστεύω του χρόνου στη Β' Εθνική να τι κάνει καλό. Μάλιστα. Κάποτε είχε και το σχηματάριο μαθά. Η Εύβοια έχει αυτή τη στιγμή αρκετές γυναικείες ομάδες. Έχει τις Αβαντίδες, έχει το γυναικείο ποδοσφαιρικό Όμιλο Χαλκίδας, έχει τον Ταμιναϊκό Αλιβερίου, τις Απολωνίδες Ερέτριας και τον Αστέρα Χαλκίδας. Μανώλη, είσαι η κυκλοπαίδεια του ποδοσφαίρου της Εύβοιας. Τι να πω, είσαι χήμαρος. Πολλά μπορούμε να πούμε από τους χορηγούς μου. Να τους πεις, άλλωστε πρέπει να τους λέμε και να τους πεις. Φίλοι, χορηγοί Ελέμκο, ολοκληρωμένες λύσεις αντικεραυνικής προστασίας. Τα τοίου 90 μεταμόρφωση Αττικής. Η ΕΛΕΜΚΟ δίνει λύσεις σε ό,τι σας απασχολεί με την αντικεραυνική προστασία. Και Αγνιάδη Σπορ, Μπουφίδου 27 στη Λιβαδιά, επώνυμο αθλητικό υλικό σε τιμές πρόκληση. Μανώλη, συνεχίζουμε. Αυτή τη στιγμή, στην Εύβοια, η Χαλκίδα θα είναι του χρόνου στο τοπικό. Ναι, σίγουρα. Θα βγει πρωταθλήτρια, γίνεται μάχη, ενημέρωσε εδώ τον κόσμο. Εδώ είναι δύο ομάδες, είναι δύο ομάδες που έχουν επενδύσει, είναι ξεκάθαρα δύο ομάδες γάμα εθνικής.
Ναι. Μακάρι να μπορούσαν. Με μπάτζετ του δυνατά. Ναι, ναι. Θα μπορούσαν άνετα να παίζουν στη Β' Εθνική. Να τις πούμε για τις δύο. Ναι, είναι, είναι μπροστά η Αρτάκη. Με δύο βαθμούς από τον Αμαρτία. Προσφυγική ομάδα, με ιστορία. Σωστά, με η Αρτάκη. Ήταν ναι. Πέρσι στη Γ' Εθνική. Δυστυχώς έπεσε. Θεωρώ ότι έπεσε εντελώς. Όχι άδικα, από δικά τους προσωπικά. Γίνανε κάποια λάθη. Κάποια λάθη. Υπάρχει ο φιλόδοξος Αμαρτιακός που είχε ξαναπέξει στο πάλι ποτέ, Β' Εθνική πιο παλιά τη δεκαετία του 90. Τότε με πρόεδρο τον Αίμνη στο Γιάννη Ποθητάκη. Εθνική αλλά στην εθνική λέω. Μπράβο, έτσι ακριβώς είχε παίξει και τότε. Είναι δύο ομάδες που έχουν επενδύσει. Και είναι αγωνιστικές πόσες που μένουν. Νομίζω, νομίζω τέσσερις είναι αγωνιστικές. Ναι. Υπάρχει ένα ντέρμπι τη Μεγάλη Τετάρτη στην Αμάρνηθο, αλλά υπάρχει πριν ένα πολύ σπουδαίο παιχνίδι αυτό το Σαββάτο που μπορεί να καθορίσει πολλά τη Αμαρίνθου μέσα στο Αλιβέρι, στον Ταμινακό που είναι τρίτος και πολύ ισχυρός. Και αυτοί οι δύο παίζουν μαζί και στο κύπελλο. Δηλαδή φτιάξανε τον πρώτο αγώνα κυπέλλου, ήρθε 2-2. Έχουν αγώνα πρωταθλήματος και ξανά αγώνα κυπέλλου το δεύτερο ημιτελικό. Έχει και ρεβάνς. Ναι, ναι, έχει και ρεβάνς. Ναι. Έχει και ρεβάνς, μάλιστα. Βέβαια σε εμάς εκεί η ευχάριστη έκπληξη φέτος πρέπει να τα πούμε αυτά είναι η ομάδα της Ειδηψού. Ναι. Έχουν επανέλθει ιστορικές ομάδες στο αλφατοπικό όπως η Αναγέννηση Μαντουδίου. Μάλιστα. Ιστορική σωστά. Ομάδα. Υπάρχει Κάριστος και βέβαια είναι. Κάποιες ομάδες όπως ο Απόλλων Ερέτριας που είναι χαμηλά του φίλου μας του Τάκη του Ακριτίδη που το παλεύει πήγε ο δάσκαλος εκεί. Ο Δημήτρης. Ναι, ναι. Το φίλος εκλεκτό, μεγάλος ποδοσφαιριστής, έχει παίξει δόξα δράμας. Με καριέρα σε εθνικές ομάδες ο Δημήτρης. Και εξαιρετικός δάσκαλος. Ναι. Ο Απόλλων Ερέτριας λοιπόν. Τον εκτιμά πάρα πολύ. Που είναι, παλεύει να σωθεί. Έχει υποβιβαστεί η ομάδα του Νηλιανίου Χωρίου. Σχεδόν υποβιβασμένο, αλλά έχει ακόμα ελπίδες. Είναι τα λάτσετα που κάνανε μεγάλη νίκη της Καρίστου. Θα καθοριστεί και ποιος θα βγει. Υποβιβάζονταν δύο, πέφτει και τρίτη τώρα που πέφτει Χαλκίδα, παλεύει και τα Βλονάρη εκεί. Κατάλαβα, Μανώλη μου. Το χωριό μου Ελίσποντος είναι στα όρια να σωθεί δηλαδή. Να μείνει στην Αλφα. Ο Ηρακλής Αγνών σε μια μεταβατική χρονιά. Μάλιστα. Που επαναδραστηριοποιήθηκε και ξέρει, είδε αυτό λέμε τώρα ήταν η φθορά. Ο Ηρακλής Αγνών. Φτάσε μέχρι πίτα, εθνική. Ναι. Αλλά όμως μετά δύο φορές η ομάδα εγκατέλειψε. Και αυτό είναι ένα μαύρο παράσημο. Μάλιστα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο και εδώ στη Βιωτία έχουμε τον ΑΟ Ιθύβα, είναι στο τοπικό. Νέα διοίκηση, το πάλεψε φέτος, από ό,τι φαίνεται θα βγει. Θα ρωτήσω εγώ τώρα, θα γίνω εγώ ο κακός. Ο κακός εισαγωγικά. Ναι, ναι, ναι. Ο Γιάννης ο Καραμπάς, προπονητής. Ο Γιάννης. Τρεις Σεβιώτες, Ζαχαριάς, Κολιόπουλος από τη Νέα Λάμψακο. Υψηλού επίπεδο. Γεωργίου από τη Νέα Λάμψακο. Ναι, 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 ναι. Και με τον Γεωργίου τα σπίτια μας είναι ακριβώς. Γεωργίου, Γεωργίου, αν και είναι 36. Δεν είπα, Παναγιώτης είναι. Είναι παίχταρος. Ναι, δεν το συζητάμε. Υπερυψηλού επίπεδου. Παναχαϊκή. Τα ξέρουμε όλα αυτά. Σοβαρός. Ήθελα να καταλήξω. Έχει κάνει αν ήταν τώρα 25, θα πεζέρε σου με πέντε. Ο Γιάννης ο Καραμπάς, εκεί ο φίλος μου, που τον αγαπώ και τον σέβομαι και τον υπολείπω, ναι. Ζήσαμε σπουδαίες στιγμές στα Λουκίσια. Ο Γιάννης, ναι. Τρομερά πρέπει να τα λέμε αυτά. Φίλος. Ναι. Μπαίνει βάση, εκεί πρέπει τη θύμα τώρα, να βάλει βάση. Είναι θέμα τη διοίκηση. Εκεί. Να μην βιαστεί. Να μην δει. Υπομονή. Έτσι πρέπει. Και επιμονή στο στόχο. Αυτό πιστεύω πρέπει να κάνει και ο Χαλκής της νέας, χρονιάς. Γιατί αν κρίνουμε την κάθε χρονιά δεν βγήκαμε, αλλάζουμε σαν τα μπουκάμισα, σε πάω στον Ολυμπιακό τώρα. Συμφωνείς με αυτό που έγινε τώρα, γιατί μην κοροϊδευόμαστε. Εγώ δεν πιστεύω ότι έφυγε μόνο στο Μίτσα. Όχι, Ολυμπιακός. Εγώ είμαι Ολυμπιακός. Πάμε τώρα στο επαγγελματικό. Εγώ είμαι Ολυμπιακός. Πρωτάθλημα. Το Ολυμπιακό, αν πάρει το πρωτάθλημα φέτος, θα του κάνει κακό. Γιατί πάλι πράγματα θα μπουν κάτω από το ντοσιέ σου. Σωστά. Πρέπει να φτιαχτούν. Δεν γίνεται ομάδα που έχει χρησιμοποιήσει 52 ποδοσφαιριστές, έχει αλλάξει 5 προπονητές. Θα πάρει, αν το πάρει το πρωτάθλημα, ξέρεις γιατί θα το πάρει, θα σου πω γιατί θα το πάρει. Γιατί δυστυχώς για το ελληνικό ποδόσφαιρο θα είναι η άλλη ακατάλληλη να πάρουν το πρωτάθλημα ακόμα και από αυτόν τον Ολυμπιακό. Λοιπόν, εγώ δεν βλέπω εύκολα αγώνες του επαγγελματικού ποδοσφαίρου με την έννοια ότι βλέποντας τους μεγαλοεπενδυτές, μεγαλοειδιοκτήτες των ανωνύμων εταιριών. Να παίζουν μπουνιές, να πετάνε ρούχα, εσώρουχα το ένα. Μανώλη, όλα αυτά δεν τιμούν το ποδόσφαιρο. Όχι, δεν τιμάει τίποτα. Και μάλιστα, εγώ θέλω να πιστεύω ότι να μην γίνω μάτι κακόρ, θα έχουμε και άλλες άσχημες εξελίξεις κατά τη διάρκεια των αγώνων που γίνονται γιατί έχουν φαγωθεί να πάρουν το πρωτάθλημα. Μα Δημήτρη μου, είναι το πρωτάθλημα. Είναι τα λεφτά, είναι. Και από πίσω είναι η πιτούλα του Champions League. Είναι η πίτα, μπράβο, μπράβο. Εκεί είναι όλο το θέμα. Και δεν κοιτάμε ότι είμαστε στην 20η θέση σου ΕΦΑ. Κάτω από την Κύπρο 5 θέσεις. 5 θέσεις κάτω, Μανώλη, γιατί κάτω από την Κύπρο 5 θέσεις και κάτω από χώρες που κάποτε δεν τις βλέπαμε ποδοσφαιρικά. Γυρίζω τώρα το θέμα. Ανέστης πέρασε για τη Θήβα. Τον έφερε ο Γιώργος Ολάμπρο, τερματοφύλακας του Πανετολικού. Ξέρει,
θαύμα που παίζει εκεί. Θα σου πω γιατί. Κάποιοι λέγανε ότι δεν έπρεπε να παίξει ποτέ ποδόσφαιρο. Είχε παίξει πού πριν τον φέρει. Ο Γιάννης έπαιξε. Ψηλό παιδί. Ναι, εντάξει, έπαιξε και στον Ευρωπαϊκό Χαλκίδος. Ξεκίνησε. Έπαιξε και στο. Και στον Μπάγκερ έτσι πιο. Γιατί δεν έπρεπε να είχε παίξει. Δηλαδή κάποιοι λέγανε δεν κάνει. Η φωστήρη, η κλασική. Αλλά με τη δουλειά και αυτό ο Γιαννάρα είναι εξαιρετικό παιδί. Και πήγε, που πήγε στο και στη Σουηδία. Που... Και στη Σουηδία και πολύ καλή πορεία. Και στο Ισραήλ που πήγε τον έφαγαν κάποια άλλα συμφέροντα εκεί πέρα. Μάλιστα, μάλιστα. Και γενικά θεωρώ ότι είναι ένα παιδί με εξαιρετική πορεία. Και στην ΑΕΚ. Και θεωρώ ότι δεν είχε να ζηλέψει και τίποτα. Στην ΑΕΚ και ίσω. Στην ΑΕΚ κάποια σύγκρουση υπήρξε και αυτή. Γιατί αυτό ήταν βασικό. Ό,τι έπαθε ο Νικοπολίδης τότε και έμεινε 6 μήνες πριν και έκανε προπόνηση με τις μπουλντόζες. Να μην ξέρει πολλά. Γιατί δεν υπόγραφε το συμβόλαιο, το πάθε και ο Γιάννης. Ετοιμάσου να πάμε και οι δύο πακέτο σε εκπομπή τη ΕΡΑ ΣΠΟΡ. Εννοείται να πάμε, δεν έχουμε θέμα, άλλωστε έχουμε πολύ καλή σχέση. Του χρόνου στην Super League θα είναι το πρώτο όνομα. Αν μείνει. Ο Τάσος είναι ένας χαρακτήρας σπάνιος καταρχήν. Σεμνός, ταπεινός, ένα παιδί που έχει κάνει μια καριέρα που νομίζω. Βεβαίως, έχει κάνει καριέρα εντυπωσιακή. Δεν έχει κάνει. Δεν είναι πόσοι Έλληνες έχουν παίξει στην Άσκολη. Στην Αυστρία ήταν στην Ουρουγκάη. Συνέχεια. Στη Χάρτ. Βεβαίως. Σκωτία το ένα άλλο. Η ηλικία θα είναι 29, 30 και. Δεν πειράζει. Αλλά σαν αμυντικός έχει. Τον βοηθάει το σωματότυπό του. Μην ξεχνάς ότι ο Αυνονίτης σαν 38 έκανε μεταγραφή στο Βαρβασιακό και έπαιξε. Ο Αντώνης, γάμος εκεί. Έπαιξε και στην εκεί Βόλμου, είναι φίλος μου, σε μεγάλες ηλικίες έπαιξε σαν τις ομάδες. Εντάξει, ο Αντώνης μίλαγε στην μπάλα. Εντάξει τώρα, μην το λέμε. Άκου. Στη θέση του. Όχι ότι ήταν μπαλαντέρ δεκάρι. Α, μπράβο. Μου άρεσε στη θέση του. Τον αγαπάμε τον αμυντικού. Μίλαγε για τη θέση του, το διευκρίνησε. Πάθος. Εγώ κοίτα να δεις. Τον Αυνονίτη τον αμυντικό. Θεωρώ ότι σαν προπονητής είχε περισσότερα να δώσει. Και δεν έπρεπε να κάνει πίσω σαν προπονητή. Τώρα δεν ασχολείται. Ναι, μάλλον τον κέρδισε τον Προεδρυλί και εκεί. Λίγο έχει κουράσει. Η επιχειρηματικότητα και θεωρώ ότι σαν προπονητή όμω εγώ τον πίστευα τον Αυλονίτη. Μου άρεσε. Ένα σου λέω μόνο, όταν ήταν στη Θήβα ο Αυλονίτη, τιμούσε τα 3-4-5 παιδιά που ασχολούνταν με τη δημοσιογραφία. Πάντα, δεν θα πω τι έκανε. Πάντα το έκανε αυτό. Πάντα το. Ο Αντώνη, έχουμε να το λέμε, και το λεβέντη με τα καλά γράμματα. Και διευκρινίζω πάλι. Γι' αυτό πήγε στο Βαρβασιακό σε αυτή την ηλικία. Γιατί στη θέση του κεντρικού αμυντικού ή του αμυντικού μέσου. Στην Νίκη Βόλου, βεβαίως και στην Νίκη Βόλου, το γνώριζε καλά το πακέτο αυτή τη θέση. Καταλαβαίνετε. Εξής, ανοίγει ο Αυλονίτης, δεν μ' άρεσε να μιλάω προσωπικά, αλλά ο Αυλονίτης ανοίξει του ανθρώπου που θα συγκρουστεί μαζί του. Ναι. Αλλά δεν είναι από αυτού που θα πει μετά, άμα το συμβάτζει τώρα ή το μετά. Εντάξει. Το ξέρεις. Και βέβαια, μην ξεχάσουμε να πούμε ένα πολύ κοινό μας φίλο και εδώ, θεωρώ που λατρεύεται στη Στίβα, τον Γιώργο τον Λάβου. Ο οποίος ήταν παιχταράς μεγάλος, δετάρι δυνατό, εθνική νέο. Και που δεν έπαιξε στην Καλκίδα, ήταν το 10ο καλό και τα λοιπά ο Γιώργος. Αλλά του αρέσει το ρεμπέτικο, πολύ μου λέει. Πάμε συνέχεια μαζί, διασκεδάζουμε. Όπου δεν έχω πάει, με έχει καλέσει επανειλημμένα. Θα έρθει και θα πάμε. Και ο Ακρετίδης με έχει καλέσει να φάμε ψάρι. Αλλά δεν έχω δεήσει να. Σιγά σιγά για το καλοκαίρι σε βλέπω τα τιμά στα ψαράκια στα Λουκίσια στην παραλία. Πηγαίνω στο φίλο μου και στις θαλασσοματιές αλλά και στο ποδοσφαιριστή το φίλο από τα Λουκίσια. Το Φρούση. Το Φρούση, ναι. Ναι. Είχε παίξει καρκίνο το Φρούση. Εννοείται και αυτά πολύ καλά παιδιά. Και τα Λουκίσια επειδή τα ξέχασα προηγουμένως και αυτά είναι στις ομάδες που παλεύουν να σωθούν. Παλίδα στην άλλη κατηγορία και θεωρώ ότι είναι κοντά να το καταφέρουν. Μανώλη, εσένα πρέπει να σε αξιοποιήσει το ποδόσφαιρο της Σέρβιας. Αργότερα που θα μεγαλώσεις και θα πρέπει να μην κουράζεις πολύ. Μικροί, δεν είμαστε και μικροί, αλλά εντάξει. Πιάσαμε τα 50, φίλε. Είδες μικρότερος από μένα. Προσπαθώ να φέρω ένα καλεσμένο πάνω από τα 59. Α, ωραία. Και δεν βρίσκω. Θα φέρεις τον Ακριτίδη και τον Λάμπρο. Αυτό σε αφαίρεσε εκεί πάνω, θα σου μαρτυρήσω και την ηλικία. Μανώλη μου, τι να πω τώρα. Εκπομπή ποτέ έχει, ζωντανή. Εκπομπή έχουμε Σαββατοκύριακο. Ναι, για να πούμε τις ώρες. Ξεκινάμε. Δεν ακούγεσαι, είναι έντονο σήμα. Ναι. Άρα σιγά-σιγά. Εκεί σας βρίσκουμε. Ναι, πάντα η ιδιωτεία μας άκουγε και μας ακούσε. Ιντερνετικά. Ναι, ιντερνετικά πάντα μέσω www.965fm.gr ή στο δυνατά αθλητικά μπορεί να μας ακούσετε. Κάθε Σαββατοκύριακο μισή ώρα πριν την έναρξη των παιχνιδιών, δηλαδή αυτή τη στιγμή ξεκινάνε τα παιχνίδια στις 5 στην Εύβοια. Εμείς στις 4:30 ανοίγει εκπομπή. Που πρέπει να πούμε ότι η εκπομπή του 965 έχει πάρει δώρα από τον Κώστα το Μότσι το σήμα της ΕΡΑΣΠΟΡ, για να το ξέρεις. Το μικρόφωνο στα γήπεδα με τον 965 στα γήπεδα της ΕΡΑΣ έχουν το ίδιο σήμα. Μάλιστα. Μας έχει δώσει ο ίδιος ο Μότσις και εδώ πρέπει να επανέλθω λίγο και να πω ότι αυτές οι μεγάλες στιγμές που ζήσαμε εμείς ραδιοφωνικά, όταν βαβευτήκαμε από την ΕΣΥΕΑ, όταν βαβευτήκαμε εκεί στο Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο,
για όλη αυτή την προσπάθεια τότε, πραγματικά. Ξέρεις, βλέπω με πόνο καρδιάς και θα το πω, ότι κάποιοι δεν πρέπει να σέβονται όταν μπαίνουν μέσα στο ραδιομέγαρο και βλέπουν από εκεί ποιοι περάσανε. Και αυτή τη στιγμή με στεναχωρεί η εικόνα αυτή της Ερασπόρου. Με στεναχωρεί. Εμένα δεν είναι αυτό το πράγμα που αγαπώ και δεν κρύβομαι να το πω κιόλας. Δηλαδή δεν έχω λόγο να μην το πω, δεν είχα ανάγκη ποτέ. Ήμουν από αυτούς που όταν ξανά άνοιξε η ΕΡΤ, μπήκα μέσα στην πρώτη εκπομπή. Ναι. Στην πρώτη εκπομπή ήμασταν εκεί. Και αυτό ήταν κάτι για μας ανατριχιαστικό, όταν έχεις δίπλα αυτούς, αυτά τα ιερά τέρατα. Ναι, αλλά υποστηρίξατε όταν περάσαν τις δοκιμασίες, ήσουν από τους πρωτοστάτες. Εντάξει, ναι, μείναμε δίπλα γιατί έπρεπε να μείνουμε δίπλα και αυτοί οι άνθρωποι μας, ξέρεις τι ωραία, τι μεγάλη συγκίνηση είναι όταν μέσα στη Λεμόντση να μεταδώσω λεβαδιακό Ολυμπιακό. Δηλαδή, αυτό ήταν ένα όνομα μικρό και ένα... Σου αναγνωρίζεις ο Πατριάρχης μετά τον Παπάνταση. Είναι ο Πατριάρχης με και βαριά γράμματα. Και ο Παπάνταζης, μετά όμως ο νεότερος, πραγματικά σε θαυμάζω και το λέω δημοσίως. Ευχαριστώ. Είσαι ένας άνθρωπος πολυτάλαντος, δίκαιος. Μιλάς καθαρά και εξάστερα. Κοίτα να δεις. Και δεν εκπροσωπείς συμφέροντα, σε ξέρω από χρόνια. Αυτό δεν πρόκειται να γίνει ποτέ μέσα στο ΒΕΤΑ. Γι' αυτό και ο ΒΕΤΑ τον βλέπεις τώρα στα 50, όπως λες. Κάνει, ξυπνάει σε 6.30 το πρωί και μαζεύεται σπίτι του στις 10 το βράδυ. Γιατί πρέπει να κάνει μία, δύο, τρεις και τέσσερις δουλειές για να τα βγάλει πέρα. Γιατί τα πράγματα έτσι είναι. Γιατί δεν πρέπει ο Βέτας να πάει και να χτυπάει την πόρτα του παράγοντα σοφάτσι και να του λέει: εγώ για να πω ότι ο Ιωνικός Αστέρας, κάτσε λίγο για τις δικές μας ομάδες. Ο Ιωνικός Αστέρας είναι ομαδάρα. Πρέπει να μου ρίξεις κάτι όπως παλιά ρίχναμε στα ηλεκτρονικά και να κάνει insert point. Δεν πρέπει. Για να πούμε μια αλήθεια, σε όλο το Πανελλήνιο, τα απλά μέσα ζουν από τις χορηγίες. Και πρέπει τώρα λοιπόν. Ζουν από τις βοήθειες. Θα αποδεχτείς την πρόσκληση. Ναι. Λοιπόν, εγώ τώρα on camera θα έρθεις να κάνουμε τον τελικό του κυπέλλου μαζί. Πότε είναι, Μανώλη μου. Πιστεύω να μην τα βάλουν μαζί την ίδια μέρα. Εντάξει, αν θα έρθω, απλά θα έρθω να σε καμαρώσω και να σε καμαρώσω. Μαζί, θα είμαστε μαζί. Όπως και εγώ θα έρθω στο φέτος της Βιωτίας. Ναι, μου κάνει την τιμή τώρα, με έφερε στη θέση τη δύσκολη, αλλά θα το πω. Μου αναθέτει ο κύριος Νίκας ο Κώστας και φέτος. Έχω κάνει πολλούς τελικούς. Την παρουσίαση έχω και εγώ το δικό μου στυλ. Θα χαρώ να είσαι, Μανώλη μου. Εννοεί και πιστεύω να τα καταφέρουμε να είμαστε εκεί. Την παρουσίαση, εγώ δεν κάνω μετάφραση τελικού. Εγώ κάνω την παρουσίαση. Και θα σου πω, μια κουβέντα έτσι που με χαροποιεί πλέον στο δυνατά και αθλητικά. Τα τελευταία τρία χρόνια έρχεται και η νέα γενιά, η Νουβέλ Βακ που λέω εγώ. Δηλαδή, μάλιστα, έρχονται παιδιά και νούμερα. Έρχονται παιδιά. Έρχονται και ξέρεις γιατί έρχονται σε εμά. Θα σου το πω ξεκάθαρα. Είστε σχολή. Είμαστε και σοβαροί. Με την έννοια ότι δεν θα πάρουμε ένα πιτσιρικά και θα του τάσουμε να ακούσουμε πετραχίλια. Θα έρθει σε εμά και ξέρει ότι σε εμά θα ξεκινήσει από το μείον, όχι από το μηδέν. Στην Χαλκίδα, πόσα παιδιά ασχολούνται με το αντικείμενο το δικό σου? Κοίτα να δεις. Το αθλητικό, βασικά. No. Καμιά δεκαετία είμαστε στο δυνατά και αθλητικά. Έχετε κάποια έτσι σχέση σε στήλο ότι σαν σύνδεσμο να βρισκόσαστε, να τα λέτε? Κοίτα να δεις. Είστε απομονωμένοι. Απομονωμένοι δεν είμαστε. Δεν υπάρχει καμιά έκθρα. Δεν θα σου πω. Ούτε θα πω ότι υπάρχει καμιά μέγιστη φιλία. Σίγουρα σου ξέρω. Εντάξει, είναι ο ανταγωνισμό. Κάπω ψέματα. Υπάρχει, ραδιοφωνικά. Δεν θέλω να το πω τώρα και να φανεί εγωιστικό. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι να μας εναγωνιστεί. Και ό,τι φτιάχτηκε στην Πάρο του χρόνου... Αποδείχνετε τώρα εσείς καλύτερα. Ό,τι φτιάχτηκε, δηλαδή, μπάλα, εσείς πάλι. Τώρα, ό,τι φτιάχτηκε στην Ενδρία, αυτό ήταν το λάθος κάποιου που δεν το καταλάβανε. Γιατί σου πω ότι απέναντι σου μπορώ να λέω μόνο αλήθειες, γιατί ξέρω θα με καταλάβεις και μόνο... Μάλιστα. Ό,τι φτιάχτηκε απέναντι μας, φτιάχτηκε με σκοπό να διαλύσει εμάς. Το κατάλαβες. Ενώ εμείς δεν είχαμε αυτό το σκοπό. Εμείς είχαμε άλλο. Γι' αυτό και δεν επιβίωσε. Δυστυχώς ο ανταγωνισμός φέρνει άρρωστα πάθη. Φέρνει άρρωστα πάθη. Πολλοί κοιτάνε να επιβιώσουν με σκοπό να διαλύσουν τον διπλανό μπας και εμφανιστούν αυτοί στην επιφάνεια. Δηλαδή αυτή τη στιγμή αυτό εδώ που κάνεις. Δυστυχώς. Αυτό εδώ είναι τεράστια πρόοδο. Αυτό εδώ πρέπει να το καμαρώνουμε όλοι. Δηλαδή εμείς στην Εύβοια τώρα πρέπει να πάμε σπίτι μας. Δηλαδή εγώ πρέπει να πάω σπίτι μου τώρα και να σκέφτομαι και να λέω. Λέει, κοίτα να δεις, πήγα εκεί στο Δημήτρη. Εκεί με την Ένωση να πιάσω τον Ρέτσα. Να πιάσω τον άλλο, να πιάσω από εδώ και να κάνουμε αυτό το πράγμα. Ξέρεις πώς χαίρομαι, βλέπω αυτό το πράγμα εδώ και βλέπω και έρχεται, φέρνεις και τον τελευταίο παράγοντα την πιο μικρή ομάδα. Και ποδοσφαιριστές θα φέρουμε και φιλάθλους αργότερα. Και έτσι πρέπει να είναι. Γιατί ο στόχος και ο σκοπός είναι αυτό και που βλέπει. Και βλέπει ο άλλος αυτή την μπάλα πίσω και λέει ένας ποδοσφαιρικός σωματείος Βιετίας. Αυτό εδώ είναι ποδόσφαιρο. Θα το κάνετε, Μανώλη. Αυτό εδώ είναι ποδόσφαιρο. Ο Νίκας έκανε την αρχή. Και μπράβο στον Νίκα που το κάνει. Αυτό είναι ποδόσφαιρο. Στην Ελλάδα δεν υπάρχουν εκπομπές τέτοιες.
Πολλές. Εγώ το χαίρομαι στο σχολείο. Αυτό είναι ποδόσφαιρο εδώ. Αυτό εδώ είναι ποδόσφαιρο και είναι ποδόσφαιρο ερασιτεχνικό. Εδώ έχει κάνει σεμινάρια διαιτησία η ΕΠΣ. Το σχολείο σου. Νέα παιδιά. Αυτό... Του Προέδρου είναι βουλήσεις και κινήσεις. Και να σου πω κάτι, αυτό πρέπει να γίνεται. Γιατί όπως βγαίνουν οι νέοι ποδοσφαιριστές, πρέπει να βγουν και νέοι ερασιτέχνες διαιτητές. Δηλαδή, όταν λέω ερασιτέχνες, όχι τα παιδιά να μην αμείβονται. Πρόσεξε με τι λέω. Αλλά να έχουν το σκοπό ότι δεν παίξαμε αυτή την κατηγορία, δεν μάλιστα. Πήγα παραπάνω. Μάλιστα. Δεν είναι ντροπή να υπηρετήσω τη διαιτησία εδώ. Σωστή. Και να τα παρατάω και να μένουν και να λέμε τώρα εμείς στην Εύβοια, γιατί έχουμε και πόσες φορές μας βοηθάτε με τριάδες που έρχονται από τη βιωτεία. Γιατί μάλιστα. Υπάρχει και πολλά παιχνίδια. Ναι, το καταλαβαίνεις. Δηλαδή υπάρχει θέμα. Πρέπει το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο να επιβιώσει και πρέπει όλοι να σταθούμε δίπλα. Γιατί και εμείς εκεί, στο ξαναλέω, υπάρχουν άνθρωποι τεράστιοι. Παράγοντες και με θα σου πω τώρα, ο γραμματέας της Ένωσής μας, ο Γιώργος Οπίσκινας. Τι να πούμε τώρα για τον Γιώργο, τι να πούμε, δεν μπορούμε να πούμε. Εγώ αυτό που έχω να σου πω ότι η Εύβοια έχει τεράστιο θησαυρό ιστορίας και επιτυχιών στον χώρο του ποδοσφαίρου και όχι μόνο. Της λείπει ένας μονάρχης στο ποδόσφαιρο και θα σου ξαναπώ τι λέω μονάρχης. Θέλει κάποιον που θα ηγηθεί της μεγάλης ομάδας να είναι αυτόβουλος, να είναι το πορτοφόλι. Για να είναι ο Χαλκής ή να γίνει συγχώρευση. Δεν με ενοχλεί όπως και να λέγεται. Θέλω να δω μια ομάδα. Τι είπα, θα τέτοιο θέμα. Εγώ δεν έχω δει ομάδα της Εύβοιας στην Αλφα-Εθνική. Μα καταλαβαίνεις, δεν έχω δει. Δεν έχω δει ομάδα της Αλφα-Εθνική. Έχω δει μέχρι Β' Εθνική. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, πρέπει κάποιος που θα είναι αυτόβουλος στο πορτοφόλι του και θα πει έλα εδώ ζυζάνιο Σοφατζή, έλα εδώ ζυζάνιο Βέτα. Θέλει να έρθει την ομάδα, θα έρθει. Θα έρθει μέχρι εκεί που πρέπει να έρθει. Αν σ' αρέσει, αν δεν σ' αρέσει, αγόρι μου, κάτσε έξω από το δημοτικό στάδιο. Μάλιστα. Από το γήπεδο Ψαχνών, Αλιβερίου ή οπουδήποτε. Πιστεύω ότι θα έρθει μια καλύτερη μέρα, Μανώλη. Η παρουσία δική σου και όποιον άλλον λειτουργούν σε υγιείς βάσεις, στο θεάριστο αυτό έργο της δημοσιογραφίας που μπορείτε και μεταδίδετε σκέψεις και συνεντεύξεις και απόψεις ανθρώπων που έχουν να πούν κάτι, πιστεύω ότι όλα αυτά θα συμβάλλουν. Η Εύβοια και πάει να βγει μπροστά τη. Γιατί η Εύβοια έχει τεράστια ιστορία. Κάτι πήγε να πει για μπάσκετ. Τι είπε για μπάσκετ. Και το μπάσκετ. Τι έχει... ζήσαμε. Τι ζήσαμε. Τι λες τώρα. Με τον Άο Κίμης, τι ζήσαμε. Τι λες τώρα. Και ξαφνικά ένα πρωί τίποτα. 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 Και εδώ η Θήμα με το Βόλιο τι ζήσαμε. Το... Ηρακλής Χαλκίδας. Ξαφνικά τίποτα. Με το Πόλο τι ζήσαμε. Με το Πόλο τι ζήσαμε. Το γυμναστήριο είναι λειτουργικό. Το πολιτητήριο. Ανοιχτό. Το 2023 ανοιχτό κολυμπητήριο. Απαγορεύεται αυτό. Τουλάχιστον θερμαίνεται ή... Μόνο θερμαίνονται όλα και μοντέρνα είναι και... Αλλά είναι παραμελημένο. Λέει τώρα λέει, η Δημοτική Αρχή να το κλείσει. Πρέπει δεν έχουμε κολυμπητήριο. Ενώ το παπαγαλίζανε χρόνια οι φορείς δεν έχουμε κολυμπητήριο. Πρέπει. Κακά τα ψέματα το α και το ω. Γιατί η διάπλαση όλων των παιδιών είναι το κολυμπητήριο. Το υγρό στοιχείο. Το υγρό στοιχείο και δημιουργεί αθλητές με υποδομές κτλ. Μανώλη, ποιος θα ήθελες να ευχαριστήσεις από την καριέρα σου, την ποδοσφαιρική, την προπονητική και τη δημοσιογραφική μέχρι σήμερα που σε έχουν βοηθήσει. Καταρχήν θα ήθελα να πω ένα μεγάλο μεγάλο ευχαριστώ στο γιο μου. Που σε έρχεται. Στο γιο μου, στη μητέρα μου. Μάλιστα. Γιατί πραγματικά όλη αυτή η ενασχόληση με τη δημοσιογραφία δεν το κρύβω ότι με έχει στερήσει κάπου από αυτούς. Τι λες, έτσι. Αλλά όμως ξέρουν για αυτή ότι κάνω κάτι που το... Είναι όμως για σένα πηγή ζωή σε αυτό το πράγμα. Σου δίνει ζωή, σου δίνει... Καταρχήν, άμα σε σταματήσω τώρα και σου πω δεν θα ασχολήσει με όλα αυτά. Δεν γίνεται. Όπως και εμένα, έχω και εγώ αυτή. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα το έχω μέσα μου και εγώ. Οπότε... Μα να σου πω κάτι, οι γυναίκες που περάσαν από τη ζωή μου, τους έχω πει λοιπόν ότι κοιτάξτε να δείτε, θα σας απατήσω με κάτι με τη μία. Και αυτό είναι η γυναίκα που την κλωτσάς, την πατάς, την βρίζεις και δεν μιλάει. Μου λένε ποια. Είναι λέω η μπάλα. Είτε είναι πορτοκαλί, είτε είναι του ποδοσφαίρου, είτε είναι του βόλε, είτε είναι κίτρινη του πόλο, είτε είναι μικρό μπαλάκι του τέννις. Σωστά. Είναι η μπάλα. Εκεί, λοιπόν, ευχαριστώ λοιπόν, πρέπει να ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ξεκάθαρα ναι. Να το πω. Τους συνεργάτες μου όλα αυτά τα χρόνια στο δυνατά καθηγητικά. Το alter ego μου, το ραδιοφωνικό, τον αδερφό μου ραδιοφωνικά και όχι μόνο φίλο μου στη ζωή, στα δύσκολα και στα εύκολα, τον Γιώργο τον Καλίτσα. Τον Αποστόλη τον Αποστολίδη, που είναι δίπλα μου. Μάλιστα. Όλα αυτά τα χρόνια. Θα τα αναφέρω τα παιδιά, τον Γιάννη τον Κικίδη. Τον να Θανάση, τα αναφέρει βεβαίω για τον Θανάση τον Στρατή. Τον Θανάση τον Στρατή. Τον Αριστοτέλη τον Ευγενικό. Τον Χάρη τον Παπίτσα. Όλα αυτά τα χρόνια στο Live Score και στο στούντιο εκεί. Τον Αλέξανδρο τον Θωμά, τον Δημήτρη τον Φραγκούλη. Όλα τα παιδιά που περάσαμε. Και βέβαια, μην το ξεχνάω, πρέπει να το πω αυτό.
τον Νίκο τον Παπάνταζη που πίστεψε στο δυνατά και αθλητικά και μας πήρε από το χέρι και μας πήγε τότε στον Αίμνη, στον Δημήτρη Μπατσακούτσα, τον διευθυντή του 965 και λέει αυτή είναι για εδώ. Μάλιστα. Και μας στήριξε όταν κάποιοι από την προηγούμενη ποδοσφαιρική ηγεσία θέλαν να μας ρίξουν μαύρο. Γιατί μάλιστα δεν τους άρεσε αυτά που λέγαμε, να τα λέμε όλα. Μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν, σημαντικό και αυτό να μην το ξεχνάμε. Βέβαια, να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο της Εύβοιας που πάντα μας έχει, που μας αγκαλιάζει. Είστε αξιωμένος εσύ και τα υπόλοιπα παιδιά που συνεργάζεστε, εδώ λέμε αλήθειες τώρα. Και βέβαια όλα τα παιδιά που έχουν περάσει, έχουν περάσει και βέβαια, έχει πράγματα να τους ευχαριστούμε, να τους ευχαριστούμε όλους. Και αυτό για μας είναι παράσημο να ξέρω ότι κάποιοι που πήγαν και ανοίξανε και άλλα site και άλλα ξεκίνησαν από το δυνατά και αθλητικά. Είναι παράσημο για μας. Έχουμε διαδικτυακή τηλεόραση στην Χαλκίδα. Είχαμε ξεκινήσει μια πολύ ωραία προσπάθεια. Είναι δύσκολο. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή κάποια πολύ μοντέρνα στούντιο, να το ξέρεις. Υπάρχουν τα στούντιο αυτά του κυρίου Βασίλη Μπιστριώτη, του 34% TV. Ναι, υπάρχουν, υπάρχει ω τα μόνο λειτουργία έτσι. Αλλά δεν κάνει εκπομπές, το έχει επιχειρηματικά δύο πολύ μοντέρνα στούντιο. Είχαμε κάνει μια αξιόλογη προσπάθεια, δυστυχώς δεν ευδοκίμησε γιατί ο επιχειρηματίας πρέπει να έχει τις ανταμοιβήσεις μας. Μακάρι να βρούμε κι εμείς εδώ στη Θήβα, γιατί είναι πολύ δύσκολη η τηλεόραση. Το Ιστερέα έχει κάποιες σκέψεις, θα δούμε αργότερα. Να σου πω, Μανώλη μου, ότι στην εκπομπή του Σαββάτου που κάνουμε το πριν τη Σέντρα που παράγω εγώ στο Ιστερέα, θα έχω Αντώνη Χρυστοβασίλη και Ανδρέα Μπονόβα. Τι να πούμε για αυτά να μιλήσουμε, ιερά τέρατα. Φίλοι εκλεκτοί, σα ξέρουμε και οι δύο. Εννοείται, και ο Αντώνης και ο Σε βλέπω για βουλευτή στο μέλλον. Σε όλη την Ελλάδα. Προς το παρόν πρέπει να νοιαστούμε για τον τόπο μας, την Αλάμψο που έχουμε τοπικό σύμβουλο. Μανώλη, με μεγάλη χαρά θα βρεθούμε γιατί η παλέμα έχει το ελληνικό στέλνο. Το ελίσποντο Λαμψάκου μα ενώνουν οι αλήτρε τη πατρίδα. Κοίτα να τι κάποτε στη Χαλκίδα γινόταν ένα πολύ ωραίο τουρνουά των προσφυγικών ομάδων. Πιστεύω φέτος που η Προποντίδα επανέρχεται στο αλφα τοπικό, όπως όλα δείχνουν. Μάλιστα. Να ξαναγίνει αυτό το τουρνουά και να είναι και ο Ιωαννικός Αστέρας καλεσμένος. Τεράστια ιστορία. Μανώλη, θέλω να σε ευχαριστήσω. Καταρχήν, φίλες, φίλοι, αν το συνεχίσουμε, θα πάμε αύριο το μεσημέρι και δεν θα έχουμε τελειώσει. Ναι, δεν τελειώνει. Εκπομπή θα μας κλείσει ο Νίκας. Είναι μια εκπομπή δύσκολη με την έννοια ότι είχαμε πάρα πολλά να πούμε και έχουμε πει λίγα μέχρι στιγμή. Αλλά Μανώλη, νομίζω να μην κουράσουμε άλλο τον κόσμο. Όχι, με μεγάλη χαρά. Εμένα είναι τιμή μου. Υποδέχθηκα εδώ και για μένα είναι τιμή μου. Γνωριζόμαστε χρόνια. Πέρασα υπέροχα. Όποτε βρισκόμαστε στη Χαλκίδα τα λέγαμε και τα λέμε. Εννοείται στους τελικούς να είμαστε καλά. Θα δώσουμε αμοιβαία παρουσία κτλ. Να πω τους χορηγούς μου. Φίλες, φίλοι, Ελέμκο. Ολοκληρωμένες λύσεις αντικεραμικής προστασίας τρατορίου 90 στη μεταμόρφωση Αττικής. Όλες οι λύσεις που επιθυμείτε σε αντικεραμική προστασία προέρχονται από την Ελέμκο που τηρεί όλα τα διεθνή στάνταρ. Και Αγνιάδη Σπορ, Μπουφίδου 27 στη Λιβαδιά, επώνυμο αθλητικό υλικό σε τιμές πρόκληση. Μανώλη μου, να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Τιμή μου. Και εμένα τιμή μου, να είστε καλά, φίλες φίλοι. Γεια σας.